και πλέον μετράει προσπάθεια των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο στην έναρξη του σημερινού παιχνιδιού. Με πρώτη προσπάθεια από τους γηπεδούχους για να οργανωθούν. Το εκτέλεσαν αρκετά πιο πίσω οι παίκτες του Απόλλωνα. Πάσα τώρα του Σάντος μπροστά για Ντουοντού, ο οποίος διεκδικώντας εκεί μεσαίως στα γρήγορα ενημέρωσε εμάς. Λοιπόν, ο Ιούσεφ είναι ο παίκτης που παίζει πίσω από τον επιθετικό κορυφής, ο οποίος είναι ο Ντουοντού. Εδώ είναι η μεγάλη έκπληξη. Δεν παίζει στο άκρο και στο άκρο αγωνίζεται από την άλλη ο Μπουακάρ στο αριστερό άκρο. Και ο μόνος που στην ουσία περιμέναμε να είναι. Κεφαλιά από Ντουοντού. Διόν και Σίλβα. Ο Σίλβα την πρώτη κεφαλιά, ο Διόν για να το κερδίζουμε. Ντουοντού άνοιξε πολύ την μπάλα, ο Σούνιτς τον σταμάτησε. Στην άμυνα της η Πάφος με Σάρλια και τώρα Ιβουσιτς. Πάει ο Ντουοντού να πιέσει, πρόλαβε ο Ιβουσιτς με γροθιές, απομάκρυνε. Μπουακάρ. Μπροστά ήταν μόνο ο Ντουοντού, αυτόν έψαξε. Η κεφαλιά του ωστόσο γλιστράει ο Κορέια και με Ντεαλμέιδα τώρα ο Απόλλωνας βγαίνει μπροστά. Δοκιμάζει το ψιλοκρεμαστό. Άλλαξε με Ντεαλμέιδα, επιτηρεί και ο Ντράκομιρ. Γλίστρισε ο Βούρος αλλά προώθησε την μπάλα. Ντεαλμέιδα ελέγχει. Μπουακάρ με τη μία. Ιούσεφ το τακουνάκι. Ντουοντού. Κάρτα χρώματος κίτρινη στον Σάρλια για το φάμπεροχή του Ιβουσιτς. Η πρώτη κεφαλιά από Λούκασεν, δεύτερη από Μπρούνο. Έχουν οπισθοχωρήσει οι παίκτες της Πάφος FC, αλλά εδώ κερδίζουν. Η πάσα του Κορέια δεν πέρασε το σούτα. Κεφαλιά, η μπάλα πίσω ο Βούρος για Ντουοντού. Παρέμβαση από τον Ντράκομιρ, κόντρα. Ζήτησε. Όπως αυτά από τον πάγκο του Απόλλωνα. Είμαι σωστός, Μαρίνα, να πω ότι τον είδα έτσι ανήσυχο σε κάποιες περιπτώσεις τον Καρσέδο. Φυσικά, γιατί η ομάδα του δέχτηκε πάρα πολύ πίεση, Γιώργο, κάτι που δεν του άρεσε. Όμως χειροκρότησε και τις προσπάθειες των παιχτών του να... Για κάποια λεπτά στην άμυνα της Πάφου. Λούκασεν, η κόντρα εκεί από τον Ντουοντού. Κεφαλιά από τον Λούκασεν. Σφυρίξει φάουλ για τον αμυντικό της Πάφου ο διαιτής στη διεκδίκηση με τον σύγχυσε σοβαρά μόνο στη φάση του 1ου λεπτού. Λούκασεν έκοψε, ο Ζάιρο κατέβασε, ο Ντράκομιρ. Παρέμβαση από τον Κυριάκη σε οργανωμένη άμυνα, η προσπάθεια του Απόλλωνα με τον Ντουοντού για μία ακόμη φορά να κάνει καλή προσπάθεια με την μπάλα στα πόδια. Μαλεκίδης τώρα. Μαλλιά στην περιοχή και να μπει στον αγωνιστικό χώρο η ιατρική ομάδα. Σύνολο 8 λοιπόν, τα υποδεικνύει τώρα και ο τέταρτος διαιτητής. Οι δυνατές διεκδικήσεις συνεχίζονται. Ο Σάρλια εκεί θα προλάβει και θα πάρει καλύτερη τοποθέτηση. Κυριάκου καλή κίνηση, πέρασε από τον Σούνιτς, πάσα στον Ιούσεφ, Ντουοντού. Μένει κάτω για την ώρα τουλάχιστον το σημειάκι. Ντουοντού που πάει να βρει χώρο για το σούτ το κάνει. Παρακάτω γιατί έστειλε για ζέσταμα τον Βόουτερ και τον Πολύ ο Σοφρόνης Αγουστίνα. Να δούμε εδώ τον Ντουοντού που για μία ακόμη φορά γίνεται επικίνδυνο στην αντίπαλη άμυνα. Αντιόν θέλει χώρο εκεί για το σούτ, καθυστέρησε αλλά κρατάει την κατοχή. Ντουοντού συνεχίζει την προσπάθεια. Ο πιο επικίνδυνος ποδοσφαιριστής από πλευράς του Απόλλωνα σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Κλίτον Ντουοντού. Η πάσα του Ντιόν, ο Σούνιτς, ο Πέπε, ο Κορέια. Έρχεται ο Κυριάκου να κρατήσει την κατοχή για τον Απόλλωνα. Ο Μπουακάρ την παλιά. Η κεφαλιά, η ευκαιρία, η κόντρα και κόρνερ. Πολύ μεγάλη φάση από το να την ελεξή. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Προλάβαμε λίγο νωρίτερα αγωνιστική στον πρώτο όμιλο. Αρχίζει το δεύτερο ημίχρονο με κατοχή για τους παίκτες της Πάφου. Ιβουσιτς. Λάθος δίνει στον Ντουοντού. Πρώτη ευκαιρία και γκολ με το ξεκίνημα. Ο Απόλλωνας ισοφαρίζει. Αξιοποιεί ο Ντουοντού το δώρο του Ιβουσιτς. Δύο σοβαρά λάθη από τερματοφύλακες. Στη φάση του 8ου λεπτού ο Ζάιρο νίκησε τον Κουν.
Στη φάση του πρώτου λεπτού στο δεύτερο ημίχρονο, ο Ντουοντού, ο πιο επικίνδυνος στο πρώτο ημίχρονο παίκτης του Απόλλωνα, παίρνει την πάσα από τον Ιβουσιτς και σκοράρει ισοφαρίζοντας, και ξανά οι δύο ομάδες από την ίδια ευθεία. Δε Αλμέιδα πρόλαβε τον Σίλβα και ο Σάντος στη συνέχεια απομάκρυνε. Ντουοντού πάει να πιέσει τον Λούκασεν. Πάσα στον Ιβουσιτς. Άλλαξε ο κύριος Κασέδο για να διαχειριστεί το προβάδισμά του και ο Σοφρόνης Αυγουστή για να αντιδράσει η ομάδα του και να εσωφαρίσει. Παρότι ναι μεν ήταν με τον τερματοφύλακα, επιχείρησε να το κάνει με τη μία. Το τελείωμα σαφώς ήταν ωραίος ο τρόπος με τον οποίο έστειλε εκεί που έστειλε την μπάλα ο Ντουοντού. Ακριβώς, και ακολούθως οδηγίες για το πώς θα διαφοροποιηθεί. Κράτησε μπάλα εντός ο Ντουοντού. Άφησε στον Ντε Αλμέιδα, ο Ντιόν συνεχίζει την προσπάθεια. Η πάσα του δεν πέρασε, η κόντρα, ο Μπρούνο κάνει λάθος. Ο Ντιόν, ο Ντουοντού την κεφαλιά, η μπάλα πήρε ύψος και πήγε πάνω από τα δοκάρια της εστίας του Ιβουσιτς. Συνεχίζουμε με τα ίδια δεδομένα, προσπάθεια του Απόλλωνα. Ντουοντού, από το δικό του πόδι η μπάλα θα πάει έξω και το πλάγιο είναι...